Εγώ εδώ δεν νιώθω μοναξιά. Γιατί έχω τόσες αναμνήσεις που όποιο να πάω έχω να λέω, έχω να βλέπω μπροστά μου πράγματα. Εδώ μεγάλωσα, εδώ γεννήθηκα. Εδώ θυμούμαι. Δεν με ενδιαφέρει δηλαδή πια η πολιτεία. Δεν με ενδιαφέρει το Ηράκλειο ή να πάω στην Αθήνα. Δεν κάνω εκεί πέρα. Το χωριό μας γνώρισε μεγάλη ακμή, θα πω, την περίοδο από το 1900 μέχρι το 1960. Εκείνα τα χρόνια μπορώ να πω ότι ήταν τα καλύτερα του χωριού. Το χωριό αριθμούσε γύρω στους 300 κατοίκους, 100 οικογένειες και περίπου 70 παιδιά στο δημοτικό σχολείο. Έβλεπες ένα χωριό, ας πούμε, που έσβησε από ζωή, αλλά από τα μέσα του 1960 και μετά η δίψα και η θέληση των παιδιών για να μάθουν γράμματα ήταν ένας λόγος που οδήγησε το χωριό να μεταναστεύσουν. Αυτό το πανί έκανα με την πουγάδα και είναι η αθωμαντήλα. Και το έχω και αυτό εδώ επειδή είναι παραδοσιακό. Το χωριό βέβαια μια στιγμή είχε χαλαρώσει, να χαλάσει και δεν ήξερα κι εγώ τι να κάνω. Τα σπίτια τα οποία είχαν καταρρεύσει ολοκληρωτικά ήταν πάνω από τα μισά του χωριού. Και τα άλλα που στεκότανε ήταν και αυτά σε μια κατάσταση την οποία θέλανε συντήρηση, η οποία συντήρηση δεν γινότανε. Εδώ ήταν ερείπιος, όλα κάτω, κεραμίδια, δεν υπήρχαν τίποτα, πάντα διαλυμένα. Δεν υπήρχε τίποτα, δηλαδή έβλεπες, ας πούμε, μόνο το σπίτι, τη μορφή του σπιτιού, οι σοβάδες πεσμένοι, οι πόρτες κλεισμένες που λέμε ερμητικά. Δηλαδή έβλεπες εδώ πέρα μια εικόνα η οποία ήταν, σου προκαλούσε μόνο θλίψη. Και σιγά σιγά με το να φτιάξουμε το σύλλογο αρχίσαμε και φτιάχναμε τα σπίτια και έχει φτάσει στην κατάσταση που είναι σήμερα αυτή η ιστορία. Μια δεκαριά οικογένειες οι οποίες δεν εγκατέλειψαν ποτέ τον οικισμό, παρέμειναν παρόλο που τα παιδιά τους έλεγαν να πάνε και αυτά μαζί τους για να περάσουν μια καλύτερη ζωή. Αυτή όμως η αγάπη για το χωριό τους έκανε να μείνουν εδώ, να πορευτούν εδώ. Είχαμε δηλαδή τους τελευταίους, να το πω έτσι, φρουρούς του χωριού μας. Και ξεκινήσαμε από το μηδέν. Το στήσαμε και τώρα σιγά σιγά φτιάχνουμε κήπους, διοργανώνουμε εδώ πέρα τη ζωή πάλι, από το μηδέν. Να είναι καλά ο Νίκος και όλοι που αρχίσανε και το αναστηλώνανε το σύλλογό μας, ο Ανδρουλάκης, ο Γιάννης, ο Νίκος και πάρα πολλά παιδιά. Σταμάτησα, κύσασα το σπίτι και βρίσκομαι εδώ και δεν πάω πουθενά.